Να σου πω τι κάνω αυτό που μένει από τα κολοκυθάκια όταν αδειάζω για κολοκυθάκια γεμιστά. Φτιάχνω σουφλέ κολοκυθόπιτα με μπεσαμέλ γιαουρτιού και σήμερα λέω να σου δείξω τη συνταγή. Σοτάρω φρέσκο και ξερό κρεμμύδι μαζί με τα κολοκυθάκια. Προσθέτω τα μυρωδικά, κοφτό μακαρονάκι, βραστό νερό και αφήνω να βράσουν για 3-4 λεπτά. Κατεβάζω από τη φωτιά, προσθέτω τριμμένα τυριά, μπόλικα μυρωδικά, απλώνω στο ταψί και ρίχνω από πάνω την μπεσαμέλ γιαουρτιού που σου την έχω ξαναδείξει. Βάζω από πάνω τριμμένα τυριά και τριμμένη φρυγανιά και ψήνω. Αν σου άρεσε, κάνε follow και άσε μια καρδιά.